samostimes.gr. Νέα έγκυρα και έγκαιρα. Κοιτάξτε να δείτε, δεν κλείσαμε διότι εμείς είχαμε προσωπικά, εγώ είχα χτυπιόμουν και είχα πει ότι πρέπει να πάρουμε να κλείσουμε, είχαμε πάρει την απόφαση να κλείσουμε και όταν ξαφνικά έγινε ο εμπορικός σύλλογος ΣΑΜΟΥ, Βαθέως, είπε ότι θα είναι ανοιχτός, τα φαρμακεία από το Βαθύ είπαν ότι, ότι εμείς δεν κλείνουμε, θα μείνουμε ανοιχτά, που ο εμπορικός κόσμος θα κινηθεί, θα είναι ανοιχτός, γι' αυτό. Και έγινε διάσπαση, γίναμε, να μην πω σε όλους που τα πήκα, έτσι, τα λέω στα ίσα, στα λάτα, σήμερα θέλανε να κλείσουν, κλείσανε δεν ξέρω μια ώρα, καλαγιοζηλείται, τα λέω εγώ, διότι οι πόλοι ήμασταν κλειστοί. Και γι' αυτό σας είπα προηγουμένως ότι καλό θα είναι να προσέξουμε ορισμένα πράγματα και καλό θα είναι εγώ θα αναλάβω τις ευθύνες μου ως πρόεδρος και ως Δέλτα Σίγμα, διότι αυτοί οι οποίοι παρακάμανε την δεν ξέρω τι κάτι, την ίσανε ή κάτι άλλο θα πρέπει να πάνε πειθαρχικό. Εγώ θα είμαι ξεκάθαρος. Η πρόταση μου ήταν αυτή. Και από εδώ και πέρα οτιδήποτε θα γίνεται θα πρέπει τουλάχιστον όσοι δεν συμμορφώνται θα πηγαίνουν εκεί που θα πρέπει να πηγαίνουν. Για να δούμε τελικά αν λειτουργεί και αυτό το οποίο λέγεται κράτος, έτσι. Διότι ο νόμος μας δίνει το δικαίωμα να παραπέμψουμε όποιος δεν υπακούει στις εντολές της Γενικής Συνέλευσης να πηγαίνει στο πειθαρχικό. Καταλάβατε. Είναι κάτι το οποίο νομίζω ότι θα έπρεπε αυτοί οι κύριοι οι οποίοι παρακινούν πολλές φορές ή παρακινούνται από πολιτικές σκοπιμότητες ή όχι να αναλαμβάνουν και τις ευθύνες τους. Δηλαδή με πολιτικές σκοπιμότητες αποφάσισαν να... Μα φάνηκε και χθες. Δηλαδή χθες ήταν κάποιοι οι οποίοι το παίζανε ήρωες μπροστά και χτυπιόντανε πριν μια εβδομάδα. Χθες δεν ήταν κανένας παρόν. Ήταν όλοι απόντες. samostimes.gr. Νέα έγκυρα και έγκαιρα.